Χαίρετε! Είμαι η Πηγή Λιβαδίτη και στη συνεργασία με την Tetralux και τα χρώματα κοιμωλίας Montobello σήμερα θα σας δείξω δύο τεχνικές εφέ ξύλου, αλλά να είναι 3D, να μας δίνει να είναι τελείως αληθοφανές. Κοιτάξτε να δείτε πώς φαίνεται το σχέδιο. Το ένα είναι δρύς ανοιχτό, που είναι πιο μοντέρνο για ρουστίκ διακοσμήσεις, και το άλλο είναι καρυδιά, μαόνι θα το έλεγα. Δεν ξέρω πώς φαίνεται στην κάμερα και αν φαίνεται ότι είναι 3D. Τις τεχνικές αυτές μπορείτε πανεύκολα να τις προσαρμόσετε σε κάθε αντικείμενο. Μπορείτε να φτιάξετε το πάνω μέρος από κομμωδίνα, από τραπεζάκια, μπορείτε να κάνετε ρολόγια τοίχου, ό,τι αγαπάτε εν πάση περιπτώσει, ό,τι θέλετε να μετατρέψετε σε ξύλο και να φαίνεται έτσι, να είναι το εφέ φοβερά αληθοφανές, θα κάνετε αυτή εδώ την τεχνική. Σήμερα θα σας δείξω δύο αποχρώσεις, έτσι όπως σας είπα. Θα κάνουμε καρυδιά, μαόνι, ας πούμε το σκούρο το ξύλο, και θα κάνουμε και εφέ γκρι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε βήμα-βήμα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να πατήσετε εγγραφή, να πατήσετε και κουδουνάκι, να σας έρχονται ειδοποιήσεις, να μας αφήσετε το σχόλιο σας από κάτω και εμείς θα απαντήσουμε σε τυχόν απορίες. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε βήμα-βήμα με αυτές τις δύο υπέροχες τεχνικές. Εφέ 3D ξύλου λοιπόν. Πάμε. Σε ένα πιάτο, εδώ πέρα σε ένα σκεύος, εν πάση περιπτώσει, θα βάλω ακριλικό στόκο, έτοιμο τον αγοράζουμε. Καλά, εγώ έχω το μεγάλο δοχείο, εσείς θα πάρετε πιο μικρό δοχείο, ανάλογα βέβαια την επιφάνεια που θέλετε να κάνετε το εφέ. Θα βάλω ακριλικό στόκο, και πολύ έβαλα, τον οποίο θα χρωματίσω. Θέλω να πάρω έτσι, να τον σκουρίνω. Οπότε θα χρησιμοποιήσω ψαρά, το μαύρο. Λοιπόν, ένα λεπτό. Εδώ. Εκεί. Ανακατεύω πολύ καλά. Λοιπόν, έχω στην ουσία μία μαύρη πάστα αυτή τη στιγμή, έτσι. Μπορείτε να χρωματίσετε με ακριλικό, με χρώμα κοιμωλίας, μπορείτε να χρωματίσετε κατευθείαν με χρωστική. Τώρα, εάν θέλετε να κάνετε δρύ που γκριζάρει, σίγουρα θα κάνετε μαύρο. Μαύρο επίσης εγώ βάζω και σε κερασιά, και όταν θέλω έτσι να καρυδιά, όχι καρυδιά, σε πιο σκούρο απόχρωση το χρώμα μου, βάζω μαύρο. Μπορείτε όμως, εάν θέλετε πιο καφέ απόχρωση, να κάνετε ένα σκούρο καφέ όπως είναι η ηθάκη μας. Λοιπόν, παίρνω τον στόκο μου, τον δουλεύω λίγο στη σπάτουλά μου. Και θα περάσω μία λεπτή στρώση στο ξύλο μου. Παίρνω το εργαλειάκι του ξύλου, θα το βρείτε στα χρωματοπωλεία, και έρχομαι να κάνω την απομίμησή μου. Εδώ θέλει και άλλο στόκο. Για να βγει σωστά.
Στρώσουμε λίγο. Λοιπόν, και πάμε. Το σκουπίζουμε το εργαλειάκι κάθε φορά που κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Και πάμε. Ίσια, ίσια, ίσια και γυρνάω τον καρπό μου και πάλι ίσια, ίσια. Θα το κάνω από την αντίθετη. Ίσια, ίσια, γυρνάω τον καρπό μου και πάλι ίσια. Γυρνάω τον καρπό μου και πάλι ίσια. Και έχω πάρει αυτό το αποτέλεσμα. Ακριβώς το ίδιο θα κάνω και δίπλα. Έχω βάλει μια ταινία για να σας δείξω τις διαφορετικές αποχρώσεις μετά. Όπως βλέπετε, ο στόκος έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Πρέπει να στεγνώσει καλά, δηλαδή θα αφήσετε ένα 5ωρο σίγουρα τώρα που είναι χειμώνας, έτσι. Θα γυαλοχαρτάρω ελαφριά. Να ξέρετε ότι αυτό επειδή ήταν ακατέργαστο το ξύλο, το πάνελ, μου ρούφηξε γρήγορα το στόκο και μου στέγνωνε, γι' αυτό δεν βγήκανε πολύ καλά τα σχέδια. Σε ένα τραπέζι όμως, σε ένα ξύλο που έχετε περάσει αστάρι από κάτω, θα δείξει πολύ πιο ωραία και θα σας δείξω αντικείμενα που έχω κάνει με αυτή την τεχνική, όπου δείχνουν φοβερά. Λοιπόν, να ξεσπονίσω λίγο. Εκεί. Καθαρίζω και λίγο. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, εδώ θα περάσω να κάνουμε μία καφέ σκούρα απομίμηση αληθινού ξύλου. Οπότε, περνάω μία απόχρωση του καφέ που είναι σαν καραμέλα, την έχω φτιάξει μόνη μου με την ηθάκη και με την όχρα μας που είναι η Ρόδος. Τα έχω ανακατέψει και έχω πάρει αυτή την απόχρωση. Λοιπόν, αυτή η απόχρωση δίνει φοβερό εφέ ξύλου, γι' αυτό τη χρησιμοποιώ συνέχεια όταν θέλω να κάνω έτσι απομίμηση ξύλου. Θα περάσω όλη την επιφάνειά μου. Και στην άλλη πλευρά που θα κάνω την απομίμηση δρύ, θα βάλω λευκάδα. Εννοείται ότι την τεχνική αυτή μπορείτε να την κάνετε με ό,τι απόχρωση θέλετε εσείς, έτσι. Εγώ σας δείχνω δύο ενδεικτικές αποχρώσεις αυτή τη στιγμή, οι οποίες είναι πάρα πολύ ωραίες για ρουστίκ διακόσμηση. Περιμένω να στεγνώσει το χρώμα μου. Συνεχίζω πάλι με το γυαλό χαρτό μου, ελαφρύ τρίψιμο.
ξεσχομίζω και προς το παρόν έχω αυτό το αποτέλεσμα. Κάτι ξεκινάει να φαίνεται σιγά σιγά. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Στο καφέ θα σας δείξω πώς θα χρησιμοποιήσετε τα χρωματιστά βερνίκια για να πάρετε ακριβώς αυτό που θέλετε. Στο καφέ χρώμα θα περάσω χρωματιστά βερνίκια και χρυμπάρι από τη Montebello και μαύρο πάλι από τη Montebello. Θα τα περάσω ένα λάξ και θα μπλέξω το ένα βερνίκι μέσα στο άλλο. Για την απομίμηση δρύ θα χρησιμοποιήσω glaze από τη Montebello. Το glaze είναι ένα γαλακτερό υλικό, το οποίο όταν στεγνώνει γίνεται διάφανο. Το glaze λοιπόν το χρωματίζουμε 3 προς 1. Εγώ εδώ πέρα έχω φτιάξει, γιατί δεν βγαίνει σε έτοιμες αποχρώσεις, βγαίνει σε γαλακτερό. Εγώ παίρνω δοχεία και φτιάχνω μόνη μου. Εδώ λοιπόν το έχω χρωματίσει με σαντορίνι. Έχω βάλει glaze, πάει 3 προς 1, δηλαδή 3 μέρη glaze, ένα μέρος χρώμα. Λοιπόν, και με αυτό το υλικό θα έρθω να περάσω από πάνω το λευκό μου εφέ. Λοιπόν, περνάω όλη μου την επιφάνεια με glaze. Χρησιμοποιώντας ψηλό σύρμα κουζίνας, έρχομαι και τραβάω γραμμές. Ουσιαστικά σκουπίζω το glaze μας με σύρμα. Μπορείτε να το σκουπίσετε και με ένα στεγνό πινέλο. Απλά θα πρέπει να προσέξετε κάθε φορά να στεγνώνετε το πινέλο σας. Περιμένουμε να στεγνώσει και η πατίνα μας. Και για ακόμα μία φορά θα έρθω με το γυαλό χαρτό μου να γυαλοχαρτάρω ελαφριά τις επιφάνειές μου. Γιατί θέλω να βγει περισσότερο ο στόχος μου από κάτω. Στην επιφάνεια που έχω το δρύ θα περάσω ματ βερνίκι. Και για την καρυδιά μου θα χρησιμοποιήσω γυαλιστερό βερνίκι. Και εδώ λοιπόν είναι έτοιμες οι αποχρώσεις μας.
είπαμε απόχρωση δρύ και μαόνι, καρυδιά, ό,τι νομίζετε. Είναι μια υπέροχη τεχνική. Εδώ θέλω να σας πω ότι το tip είναι, εάν το ξύλο που έχετε είναι ακατέργαστο, καλά θα κάνετε να περάσετε αστάρι για να μην σας τραβήξει όπως μου τράβηξε εμέναν εδώ, θα βγουν τα σχέδια πολύ πιο ωραία. Και κοιτάξτε εδώ το έπιπλο, τα κομοδίνα αυτά που έχω κάνει την τεχνική δρύ, τι ωραία που δείχνει, τι φανταστικά που δείχνει. Αυτά τα κομοδίνα ήταν MDF, καμία σχέση με ξύλο. Και τώρα θα φτιάξω και ένα ρολόι. Είναι πάρα πολύ ωραία τεχνική και εύχομαι να σας άρεσε και εσάς.